Στην ποιμαντορική εγκύκλιο υπαριθμών 17 του 2006 προς των ιερών κλήρων, τους αγαπητούς γονείς, κηδεμόνας και διδασκάλους και όλων των χριστόνιμων λαών της καθημάς Ιεράς Μητροπόλεως, ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας, Κηφύρων και Αντικηφύρων Σεραφείμ, με την έναρξη του εκκλησιαστικού έτους 2006-2007, ανακοινώνει ότι αρχίζουν με τη βοήθεια του Θεού από το μήνα Οκτώβριο οι μηνιαίες συνάξεις γονέων και κηδεμόνων στο νησί μας. Στο ερώτημα τι είναι αυτές οι σχολές γονέων, ποιοι διδάσκουν σε αυτές, ποιοι μπορούν να τις παρακολουθήσουν και ποια είναι η προσφορά τους, μας απαντάει. Η σχολή γονέων και κηδεμόνων είναι μια ζεστή πνευματική εστία που συγκεντρώνει όχι μόνο τους γονείς και κηδεμόνες των παιδιών, αλλά και όσους ζουν στο οικογενειακό περιβάλλον, τον παππού, τη γιαγιά, τον θείο και την θεία, τον νέο και τη νέα που ετοιμάζονται να κάνουν τη δική τους οικογένεια, τα νέα ανδρόγυνα και όσους άλλους επιδρούν στην αγωγή των παιδιών, είτε συγγενείς, νεαθείς, είτε ανάδοχοι και δάσκαλοι. Όλοι λοιπόν είστε καλεσμένοι. Το σχολείο αυτό των γονέων και της κάθε οικογένειας δεν έχει σκοπό και στόχο να μεταδώσει μερικές ξηρές και τυπικές γνώσεις. Στοχεύει να σας ενημερώσει και να σας καταρτήσει με απλό και κατανοητό τρόπο πάνω σε βασικά θέματα που αφορούν στη σωστή οικογενειακή ζωή, στις αρμονικές σχέσεις και την καλή επικοινωνία των συζύγων μεταξύ τους, στην καλή ανάπτυξη και ανατροφή των παιδιών, την καλή σχέση και επικοινωνία των παιδιών με τους γονείς και το περιβάλλον τους και σε όσα άλλα θέματα αφορούν την οικογένεια και την κοινωνία, που ασφαλώς είναι πολλά και πολύ ενδιαφέροντα. Έτσι, τον Οκτώβριο του έτους 2006 ξεκίνησαν οι σχολές γονέων, οι οποίες από τότε γίνονται μία φορά το μήνα, Σάββατο στο Πνευματικό Κέντρο Ποταμού και Κυριακή στην αρχή στον Κηφυραϊκό Σύνδεσμο της χώρας, κατόπιν στο Λεοντίνιο Πνευματικό Κέντρο Κεραμωτού. Να θυμίσω ότι λόγω της επιθυμίας του κορονοϊού και των εξαγγελωμένων καθημερινώς νέων μέτρων, οι συνάξεις των σχολών γονέων από το Σεπτέμβριο του 2020 έως και τον Απρίλιο του 2022, για 2 δηλαδή εκκλησιαστικά έτη, μεταδίδονταν διαδικτυακά από τον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό Εσταυρωμένου Χριστού χώρας Κηφύρων μία φορά τον μήνα, ημέρα Κυριακή, μετά την ακολουθία του Εσπερινού και της Ιεράς Παρακλήσεως στην Παναγία μας τη Μυρτιδιώτισσα. Σεβασμιότατε, ευησομολογιότατοι, εδεσιμότατοι, αγαπητοί μου ακροατές, διανύουμε με τη βοήθεια του Θεού την 18η εκκλησιαστική χρονιά σχολών γονέων της Ιεράς Μητροπόλεως μας. Για τον λόγο αυτό θεώρησα καλό να κάνουμε μία αναδρομή στο παρελθόν και να εστιάσουμε στο σημερινό αφιέρωμά μας στην προσφορά και τη συμβολή των σεμιναρίων αυτών στην παιδαγωγία κατά τα 4 βασικά στάδια ανάπτυξης των παιδιών και των νέων μας. Δηλαδή την γέννηση, την προσχολική ή νηπιακή ηλικία, τη σχολική ηλικία μέχρι και την εφηβεία. Θα αναφέρουμε σχετικές αυτών των σταδίων ανάπτυξης των παιδιών μας ομιλίες εισηγήσεις και μαζί θα θυμηθούμε τα πολύ βασικά σημεία τους. Οι ομιλίες είναι πάρα πολλές και συγχωρέστε με, αλλά επιβάλλονταν να κάνω μία επιλογή, προκειμένου να χωρέσουν στην επιτρεπόμενη ώρα της ομιλίας μου. Ξεκινάμε με τη βρεφική ηλικία, που ξεκινάει με τη γέννηση του παιδιού ως το 2ο έτος. Εδώ να σημειώσω ότι θα μπορούσαμε να αναφερθούμε και στην εμβρυϊκή ηλικία. Ξεκινάμε όμως από αυτό το στάδιο. Η πρώτη σχολή γονέων που έχει σχέση με αυτή την ηλικία είναι η σχολή γονέων της 14ης και 15ης Δεκεμβρίου του 2013. 2 ήταν οι ομιλήτριες της σχολής γονέων, ήταν οι γνωστές σε όλους μας επαγγελματίες στον χώρο της υγείας, οι οποίες αρκετά χρόνια στήριξαν τη μητρότητα
ΜΕΕ στο Γενικό Νοσοκομείο, Κέντρο Υγείας Κηφύρων Τριφύλιο, αγαπητές κυρίες Ελένη Παπαδήμα και Τατιάνα Τζοβάρα. Χαίρομαι που βλέπω απέναντί μου την Ελένη Παπαδήμα. Η ομιλία τους είχε το θέμα μητρότητα, μητρικός θυλασμός. Την ευκαιρία για την ανάπτυξη του συγκεκριμένου θέματος τους την έδωσε η ημέρα της 7ης Νοεμβρίου. Την αναφέρω γιατί είναι πολύ κοντά μας. Η οποία είναι η μέρα αφιερωμένη παγκοσμίως στην υποστήριξη του μητρικού θυλασμού. Το πρώτο μέρος της ομιλίας παρουσίασε η κυρία Ελένη Παπαδήμα, αναφερόμενη στη μητρότητα και στη στιγμή του θυλασμού, αυτής της συγκλονιστικής και ανεπανάληπτης αίσθησης για όλες τις μητέρες και μιας εμπειρίας που δεν χωρά ο ανθρώπινος νους, με αναφορά στην Αγία Γραφή, στους Ιερούς Πατέρες της Εκκλησίας μας, στο σπήλαιο του γάλακτος στους Αγίους Τόπους, στη μητέρα όλων μας, την Παναγία μας, καθώς και στην παράδοση και τα έθιμα του τόπου μας. Στο δεύτερο μέρος παρουσίασε η κυρία Τατιάνα Τζοβάρα, η οποία ανέλησε πρώτα πώς προετοιμάζεται ο μαστός της γυναίκας για το θυλασμό, πότε έχουμε την παρουσία του γάλακτος, τη σύσταση και μορφή του μητρικού γάλακτος. Συνέχισε το λόγο της δίνοντας οδηγίες και συμβουλές για σωστό και επιτυχημένο μητρικό θυλασμό, απαντώντας σε ερωτήματα που μπορεί να έχει μία μέλουσα μητέρα, όπως είναι «Μπορώ εγώ να θυλάσω και πώς θα θυλάσω?» Ανέλησε στη συνέχεια διεξοδικά ποια είναι η σωστή διατροφή της μητέρας, η σωστή θέση θυλασμού, η θέση πατέρα της οικογένειας, αλλά και της κοινωνίας απέναντι στο μητρικό θυλασμό. Έκλεισαν την ομιλία τους οι εξαίρετες μέρες με τα εξής λόγια. Σκοπός μας με την ομιλία αυτή είναι να καταφέρουμε να βοηθήσουμε και να υποστηρίξουμε ακόμη περισσότερες μητέρες να θυλάσουν. Θέλουμε να βοηθήσουμε όχι μόνο τις γυναίκες εκείνες που θα γίνουν μητέρες, αλλά και εκείνες που είναι ήδη, δίνοντάς τους τις γνώσεις για να βοηθήσουν μελλοντικά τα δικά τους παιδιά, να γευτούν και εκείνα τη μαγεία της μητρότητας. Περνάμε σε μια άλλη σχολή γονέων της 14ης και 15ης Μαρτίου του 2009 που αναφέρεται σε αυτή την ηλικία με θέμα το παιδικό κλάμα και ομιλήτρια και με ομιλήτρια την παιδοψυχίατρο καθηγήτρια του Πανεπιστημίου, κυρία Αλεξάνδρα Ρούσου. Η κυρία Ρούσου ξεκίνησε υπογραμμίζοντας πως το κλάμα είναι μια μορφή επικοινωνίας. Κάτι που όταν κλαίει ένα μικρό παιδί ίσως το ξεχνάμε. Πριν καν μιλήσουν τα βρέφη εκφράζουν συναισθήματα κλαίγοντας. Επειδή το κλάμα της δυστυχίας είναι ανυπόφορο, δημιουργώντας συχνά αντιδράσεις, ίσως και βιαιότητα, είναι σημαντικό να διακρίνουμε τι μηνύματα επικοινωνίας θέλει να δώσει αυτός που κλαίει, είτε παιδί είτε ενήλικα. Η κυρία Ρούσου χώρισε περαιτέρω το θέμα της στο τι είναι κλάμα για τα παιδιά και τι είναι για τους γονείς. Ως προς τα παιδιά, μας είπε ότι το μωρό κάνει αισθητή την παρουσία του κλαίγοντας, ώστε να το φροντίσουν. Για τα μεγαλύτερα παιδιά το κλάμα είναι κλάμα φόβου. Πολλές φορές το παιδί κλαίει γιατί δεν γίνεται το δικό του και έτσι γκρεμίζεται ο κόσμος του. Τα παιδιά της ηλικίας του σχολείου μπορούν συνήθως να εξηγήσουν την αιτία του κλάματός τους, που συνήθως είναι στέρηση, θυμός, πόνος, δυσφορία σωματική ή ψυχική. Το κλάμα του εφήβου είναι δύσκολο και αυτό γιατί συνήθως η κρίση της εφηβικής ηλικίας είναι κρίση των γονέων. Να πούμε και κάτι ακόμα, ότι τα παιδιά που δεν κλαίνε είναι που το κλάμα τους δεν έχει ερμηνευθεί ως επικοινωνία. Παρετούνται από αυτήν και γίνονται σκληρά. Αυτά τα παιδιά πρέπει να μας ανησυχούν και να μας βάζουν σε ερωτήματα. Μας είπε η κυρία Ρούσου επίσης ότι το να είσαι γονιός είναι τέχνη. Ένα εργαστήριο επικοινωνίας όπου υπάρχουν μόνο μαθητές, οι γονείς και τα παιδιά. Το παιδί μαθαίνει πως υπάρχει κάποιος να το ανακουφίσει από τη δυσφορία και οι γονείς μαθαίνουν πώς να συμπεριφέρονται.
Περνάμε στο δεύτερο ηλικιακό στάδιο, την προσχολική ηλικία, από το 3ο έως το 6ο έτος των παιδιών. Και εδώ θα αναφερθούμε σε 3 ομιλίες που έκανε η παιδαγωγός προσχολικής ηλικίας, κυρία Αγγελική Λεονταράκη Στάση. Πρώτα ανέπτυξε το θέμα το παραμύθι στην προσχολική ηλικία, το Νοέμβριο του 2015. Λίγο να αναφέρω ότι μας έκανε αναφορά σε 3 θέματα. Την παιδαγωγική αξία του παραμυθιού, την σχέση των παραμυθιών με την καλλιέργεια της φαντασίας των παιδιών και τρίτον, τη θεραπευτική δύναμη των παραμυθιών. Στην επόμενη ομιλία της που έγινε το 18, είμαστε ακόμα εδώ, το 18, τον Απρίλιο του 18, μας μίλησε για τη σημασία της προσχολικής αγωγής στην ανάπτυξη του παιδιού. Και μας είπε βέβαια ότι είναι πολλαπλά τα ωφέλη από τη συμμετοχή των παιδιών στα πλαίσια και τα προγράμματα προσχολικής αγωγής. Αναπτύσσεται ολόκλευρα το παιδί. Σωματικά, συναισθηματικά, νοητικά, αισθητικά, ηθικά, κοινωνικά. Μέσα από την ομιλία της έγινε σε όλους μας σαφής η σπουδαιότητα και ο ρόλος της προσχολικής αγωγής στη διάπλαση του παιδιού. Μια ολοκληρωμένη προσχολική εκπαίδευση βάζει τα θεμέλια σε μια πολύ ευαίσθητη ηλικία και το καθιστά ικανό το παιδί να πορεύεται στη ζωή με δύναμη και γνώση. Και περνάμε στην τρίτη ομιλία, πάλι για την προσχολική ηλικία, τον Απρίλιο του 19, για τη σημασία της πρώιμης διάγνωσης και παρέμβασης στις μαθησιακές δυσκολίες. Από την εμπειρία της ως παιδαγωγού σε παιδικούς σταθμούς ένιωσε την ανάγκη, όπως μας είπε, να καταγράψει τη σημασία που έχει να ασχοληθούμε έγκαιρα με τις μαθησιακές δυσκολίες. Πρώτα μας είπε τον ορισμό των μαθησιακών δυσκολιών και αναφέρθηκε στις 2 μεγάλες κατηγορίες τους. Τις γενικές μαθησιακές δυσκολίες και τις ειδικές μαθησιακές δυσκολίες. Οι γενικές οφείλονται κατά κύριο λόγο στο νοητικό επίπεδο του παιδιού, ενώ οι ειδικές είναι μια κατηγορία δυσκολιών που οφείλονται σε νευρολογικά και κληρονομικά κριτήρια, μας είπε. Αυτές οι δυσκολίες είναι η δυσλεξία, η δυσορθογραφία και η δυσαριθμισία. Απαντήθηκε το ερώτημα τι είναι πρώιμη διάγνωση των μαθησιακών δυσκολιών. Και μάλιστα εδώ μας είπε ότι αυτές οι ειδικές μαθησιακές δυσκολίες μπορούν να διαγνωστούν στις πρώτες τάξεις του δημοτικού σχολείου, αλλά μπορούν έγκαιρα να αναγνωριστούν οι πρώιμες ενδείξεις που εμφανίζονται στην εμβρυϊκή, νεογνική, βρεφική και κυρίως βέβαια στην προσχολική ηλικία. Εδώ παίζει μεγάλο ρόλο η συνεργασία γονέων εκπαιδευτικών αλλά και άλλων ειδικών, ώστε να βγει το παιδί από το περιθώριο, κάνοντας την οποιαδήποτε αδυναμία του δυναμική, προς όφελος του ίδιου, της οικογένειάς του και της κοινωνίας ολόκληρης. Συνεχίζοντας, θα αναφερθούμε στη σχολή γονέων που έγινε τον Ιανουάριο του 2017 με τον ευσημολογιότατο πρωτοπρεσβύτερο ιατρό πατέρα Πέτρο Μαριάτο. Το θέμα του, πολύ ενδιαφέρον και μόνο σαν άκουσμα, το κρεβάτι του μπαμπά και της μαμάς και το χαϊδεμένο παιδί. Αν μπορούσαμε με μία λέξη, μας είπε ο πατήρ Πέτρος, να πούμε τι σημαίνει το κρεβάτι του μπαμπά και της μαμάς, θα λέγαμε σημαίνει ιερότητα και αυτή την ιερότητα οφείλουν οι σύζυγοι να την διαφυλάξουν. Πρώτη μέρημνα του ενός και του άλλου συζύγου είναι ο άλλος σύζυγος, όχι το παιδί. Το χαϊδεμένο παιδί τώρα είναι το κακομαθημένο παιδί. Κοινό και κύριο χαρακτηριστικό του χαϊδεμένου παιδιού είναι η γκρίνια, με εξαίρεση βέβαια την οξεία ή χρονία σωματική νόσο. Εδώ θα αναφερθούμε, μας είπε ο πατήρ Πέτρος,
σε αυτό το παιδί που μέρα νύχτα μπορεί να μιξοκλαίει και να γκρινιάζει χωρίς λόγο. Μας ανέλησε εμπεριστατωμένα ποιες είναι οι αιτίες που ένα παιδί γίνεται κακομαθημένο. Γενετική προδιάθεση του χαρακτήρα, άφθονες ή ακατάλληλες παροχές, ακατανόητες υποχωρήσεις, φανερές παρουσία του παιδιού, διαφωνίες του ζευγαριού, που προϋποθέτουν θυμό, οργή, έλλειψη αγάπης και γίνονται ακόμη και εν απουσία των παιδιών, τραγικότητα του διαζυγίου. Δεν υπάρχει περίπτωση, μας είπε, διαζυγίου που να μην κοστίζει στο παιδί. Και μάλιστα όταν το παιδί είναι μικρότερο, του κοστίζει και ασυνείδητα, χωρίς δηλαδή να το καταλαβαίνει. Έλλειψη άλλων υπείων στο περιβάλλον, άστοχες παρεμβάσεις παππούδων, γιαγιάδων, συγγενών, παθολογική ταύτιση του παιδιού με τον ένα γονέα, καταναλωτισμός διαφημίσεις, υπερπροστατευτική στερητική μαμά. Με την ιδιότητα του γιατρού ο πατήρ Πέτρος αναφέρθηκε στις δύο ειδών θεραπείες. Στην προληπτική, που είναι κάνω αυτό για να μην αρρωστήσω, παραδείγματος χάρη, και στη συμπτωματική, άπαξ και αρρωστήσω θα πρέπει να κάνω κάποια πράγματα. Μας ανέλησε αναλυτικά και έκλεισε την εμπεριστατωμένη και ωραία αυτή ομιλία του, παροτρύνοντάς μας να δούμε με τη φαντασία μας τι παιδί θέλουμε να κάνουμε. Ευχόμενος σε όλους μας να κάνουμε τέτοια παιδιά που θα τους ανήκει η Βασιλεία των Ουρανών. Όπως ο ίδιος ο Χριστός είπε, τον γάρ ποιούτον εστίν η Βασιλεία των Ουρανών. Περνάμε σε μια άλλη ομιλία σχετική πάλι με αυτή την ηλικία της κυρίας Ανίτας Χατζή Λουράντου, η οποία έγινε διαδικτυακά. Είμαστε στο 2021, σας είπα από το 2020 μέχρι και το 2022 γίνονται διαδικτυακά. Το θέμα της, αποτελεσματική επικοινωνία με παιδιά προσχολικής και πρωτοσχολικής ηλικίας. Μας έδωσε η αγαπητή μας Ανίτα τεχνικές για να επικοινωνούμε πιο αποτελεσματικά με τα παιδιά μας. Θα σας αναφέρω μερικές από αυτές τις τεχνικές επιγραμματικά. Πείτε το όνομα του παιδιού στην αρχή της φράσης σας. Φωνάξτε το όνομα του παιδιού σας μέχρι να έχετε την προσοχή του. Πριν μιλήσετε, χρησιμοποιήστε θετική διατύπωση. Αποφύγετε να λέτε μη και όχι, δεν όλη την ώρα. Αποφύγετε να χρησιμοποιείτε άσχημους χαρακτηρισμούς. Αντίθετα, να χρησιμοποιείτε θετικές και ευγενικές λέξεις που δίνουν στα παιδιά περισσότερη αυτοπεποίθηση. Επιδιώξτε να έχετε οπτική επαφή με το παιδί. Μπορεί να χρειαστεί να κατεβείτε στο ύψος του ή να καθίσετε στο τραπέζι μαζί του. Σημαντικό, πολύ σημαντικό, να έχουμε οπτική επαφή. Όχι η μητέρα στην κουζίνα, το παιδί στο δωμάτιο και δίνουμε εντολές. Αυτό δεν θα ακούσει τίποτα. Πείτε το όνομα του παιδιού λοιπόν μέχρι να πετύχετε και οπτική επαφή μαζί του, ιδιαίτερα αν θέλετε να του δώσετε κάποια οδηγία. Με τον κατάλληλο τόνο φωνής, επίσης να προσπαθούμε να συμπεριλάβουμε το παιδί στο να λύσουμε ένα πρόβλημα και να προσπαθούμε να δίνουμε εναλλακτικές λύσεις αντί να λέμε ένα σκέτο όχι ή μη. Να δίνουμε απλές οδηγίες. Τα μικρά παιδιά δυσκολεύονται να ακολουθήσουν πολλές οδηγίες που τους δίνονται όλες μαζί. Μία-μία, σιγά-σιγά, με απλό τρόπο. Να χρησιμοποιούμε καλούς τρόπους, να είμαστε ευγενικοί αλλά σταθεροί και να ελέγχουμε αν μας κατάλαβε το παιδί. Δηλαδή εμείς λέμε κάτι, δεν σημαίνει ότι το παιδί το κατάλαβε. Να ανταποκριθεί σε αυτό. Ύστερα, μας είπε πάρα πολλά, είναι πολλά αυτά και μας τα ανέφερε όλα με παράλληλα παραδείγματα. Ήταν πολύ ωραία ομιλία. Και μας είπε στο τέλος, για να αναπτύξετε την αυτοεκτίμηση του παιδιού σας και να βελτιώσετε τη σχέση σας μαζί του, χρειάζεται να θυμάστε
ότι το παιδί απλά θέλει να το ακούτε, να το αντιμετωπίζετε με σοβαρότητα, να το αγαπάτε και να το αποδέχεστε χωρίς όρους. Η Ανίτα μίλησε, η Ανίτα Χατζή, νηπιαγωγός και η διευθύντρια του Νηπιαγωγείου Ποταμού και στην διαδικτυακή σχολή γονέων την Κυριακή 23 του 2022 από τον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό. Σας δείχνω μία εικόνα πώς φαίνονταν από την κάμερα. Βλέπετε, είναι λίγο δύσκολο, ίσα ίσα που φαίνεται η Ανίτα κάτω αριστερά, αλλά ήταν οι διαδικτυακές ομιλίες. Εδώ θα πούμε ότι έδωσε τη σημασία του παιδικού βιβλίου στην προσχολική και πρωτοσχολική ηλικία, συνοψίζοντας την αξία του βιβλίου ως ένα καλού συντρόφου για το παιδί και τα ωφέλη που απορρέουν από αυτό, κατέληξε λέγοντας: τα παιδιά που διαβάζουν κατακτούν ευκολότερα τον μηχανισμό της ανάγνωσης και της ορθογραφίας σε σχέση με αυτά που δεν διαβάζουν. Έχουν επίσης πλουσιότερο λεξιλόγιο και γράφουν εμφάνταστα. Το όφελος της φιλαναγνωσίας αναγνωρίζεται από μικρή ηλικία και ακολουθεί το φιλαναγνώστη σε όλη του τη ζωή. Βέβαια, οι γονείς, εδώ να πούμε κάτι που το είπε και το επεσήμανε, οφείλουν να είναι αυτοί τα πρώτα αναγνωστικά πρότυπα του παιδιού τους. Θα περάσουμε στη μέση ή σχολική ηλικία, από το 7ο μέχρι το 12ο έτος της ηλικίας. Πρώτος ομιλητής, ο κύριος Ηλίας Ματσαγκούρας, καθηγητής των Παιδαγωγικών του Πανεπιστημίου Αθηνών, και το θέμα του: σχέσεις γονέων και παιδιών στα πρώτα κρίσιμα χρόνια, βάσεις για την ανάπτυξη, προετοιμασία για το σχολείο. Να πούμε ότι ο κύριος Ματσαγκούρας ήταν ο πρώτος, το βλέπετε και από την ημερομηνία, ομιλητής των σχολών γονέων μας. Με τον κύριο Ματσαγκούρα γενιάστηκαν οι σχολές γονέων. Ένα θέμα πολύ ενδιαφέρον και αρκετά ωφέλιμο για τη χειραγώγηση, διαπαιδαγώγηση, ανάπτυξη και προετοιμασία των παιδιών για το σχολείο. Πραγματικά ήταν επιστημονικά άψογος, επικοινωνιακά άμεσος, ευρηματικός. Όταν το ακροατήριο έδειχνε σημεία κόπωσης, εντυπωσίασε, άριστος χρήστης της γλώσσας και της κίνησης, πραγματικά με μία λέξη δάσκαλος. Ο κύριος Ματσαγκούρας αναφέρθηκε αρχικά στο δημογραφικό πρόβλημα που απειλεί με συρρίκνωση το ελληνικό στοιχείο μέσα στην ίδια του τη χώρα, ώστε να διαγράφεται στο μέλλον η απειλή να αποτελέσουν οι ενελάβοι Έλληνες απλώς την ισχυρότερη μειονότητα. Πρότεινε ως χρυσή τομή τον αριθμό 3 παιδιών ανά οικογένεια, θεωρώντας μη συνιστόμενη ούτε την άμετρη πολυτεκνία, αλλά κυρίως απορρίπτοντας το οικονομικό μοντέλο εντός εισαγωγικών των 2 παιδιών ή χειρότερα του 1 παιδιού. Πρόσθετος και το ίδιο σημαντικός λόγος του σχεδιασμού των 3 παιδιών, μας είπε, είναι η ψυχική ισορροπία που αυτός ο αριθμός εξασφαλίζει και που δεν πραγματώνεται όταν υπάρχουν στην οικογένεια 2 ή και 1 παιδί. Υποστήριξε ότι η αγωγή των παιδιών επιτελείται κατά 80% από την εμβρυϊκή έως και την πρώτη σχολική ηλικία, νηπιαγωγείο, και έκανε μία αναφορά, ο κύριος Ματσαγκούρας, στις ανάγκες των παιδιών. Άλλη μια φωτογραφία από τον Κηφυραϊκό Σύνδεσμο. Και μας ανέφερε την πυραμίδα των αναγκών του παιδιού. Στη βάση βρίσκονται οι φυσιολογικές βιολογικές ανάγκες, μετά είναι η ανάγκη για ασφάλεια του παιδιού, ανάγκη για εκτίμηση, αυτοεκτίμηση, ανάγκη για αγάπη, ανάγκη για αυτοπραγμάτωση και το κορυφαίο, ανάγκη για γνώση, κατανόηση. Μίλησε ο κύριος Ματσαγκούρας επίσης για τους τρόπους επικοινωνίας με το παιδί. Με τα μάτια, με τον ανούρισμα, με την έκφραση, τις χειρονομίες, χάιδεμα, αγκάλιασμα. Να μιλάμε στα παιδιά με τη γλώσσα, μας είπε, την πλήρη των μεγάλων, όχι με μπεμπεδίστικες εκφράσεις.
και προπαντός να μιλάμε. Να υπάρξει σταθερότητα στο χώρο, τόπο και τα πρόσωπα, διαπληκτισμοί ή χωρισμός των γονέων έχουν ολέθρια αποτελέσματα. Να μην πηγαίνουν τα νήπια σε παιδικό σταθμό πριν τα 3 χρόνια. Οι γονείς να έχουν στοργή, παρέχοντας ταυτόχρονα ελευθερία, αυτονομία. Και ο ομιλητής έκλεισε την ομιλία του με αναφορά στην προετοιμασία του παιδιού για το σχολείο, που πρέπει να είναι ψυχολογική και μαθησιακή. Περνάμε στην άλλη ομιλήτρια της Σχολής Γονέων, η κυρία Μαρία Ράπτη, που εξόχως συμπαθεί στο κηφυραϊκό κοινό, καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, με θέμα της η συμβολή της οικογένειας στην αυτοεκτίμηση του παιδιού. Στην πυραμίδα των αναγκών την είδαμε. Τρίτη την αυτοεκτίμηση. Από την αρχή της ομιλίας της κυρίας Ράπτη ήταν σαφές ότι με τον όρο αυτοεκτίμηση δεν εννοούσε την αυτοϋπόληψη. Αυτοεκτίμηση για την ομιλήτρια είναι η αυτογνωσία, η προσωπική αξιολόγηση του εαυτού του. Μας ανέλησε η κυρία Ράπτη ποια είναι τα χαρακτηριστικά της αυτοεκτίμησης. Δημιουργεί συναισθήματα εφορίας, σιγουριάς, αξιοσύνης, εσωτερικής ισορροπίας. Τα άτομα αισθάνονται υπεύθυνα, πιστεύουν στις ικανότητές τους, ενώ είναι στραμμένα προς την επιτυχία, δεν αποθαρρύνονται από τις αποτυχίες και πάρα πολλά άλλα. Όταν αντίθετα το άτομο δεν έχει αυτοεκτίμηση, διακατέχεται από συναισθήματα όπως μειονεξία, δεν τολμά, δεν σηκώνει το χέρι του στην τάξη, έστω και αν ξέρει, υιοθετεί αμυντική συμπεριφορά, κυριεύεται από αυξανόμενη ανησυχία, οι διαπροσωπικές του σχέσεις είναι δυσμενείς και ένα σωρό άλλα θέματα. Ευνοϊκά χαρακτηριστικά του οικογενειακού περιβάλλοντος των παιδιών για να έχουν αυτοεκτίμηση, είπε η κυρία Ράπτη, είναι τα χαμογελαστά πρόσωπα, το σταθερό πρόγραμμα, τα όχι πολλά μη, η παντελής εξάλειψη του ψέματος από την κοινή ζωή, η συμμετοχή των γονέων, όχι ασφυκτική φροντίδα, συμμετοχή στη ζωή των παιδιών τους, ο σεβασμός της προσωπικότητας του παιδιού και το σπουδαιότερο, η χριστιανική αγωγή, η εξοικείωση και η βίωση της προσευχής, με απαραίτητο το παράδειγμα των μεγάλων και με γνώμονα το δίλημμα σε ποιον θα έχω πίστη, στα πρόσωπα είδωλα ή στο Θεό. Πετάμε σε μια άλλη ομιλία πάλι με τον πατέρα Πέτρο. Ο πατήρ Πέτρος Μαριάτος, ο πρωτοπρεσβύτερός μας, αναφέρθηκε σε πολλά σημαντικά θέματα που αφορούσαν συγκεκριμένα ηλικιακές ομάδες παιδιών. Το θέμα του αυτή τη φορά τα παιδιά και το σεξ. Η ομιλία του πατρός Πέτρου είχε 4 θεματικές ενότητες. Διευκρινήσεις, τι είναι σεξ, τι είναι έρωτας, τι είναι αγάπη και πώς βιώνονται στην κάθε ηλικία. Τι κάνουμε εμείς οι γονείς. Προϋποθέσεις υγιούς αγωγής και η Εκκλησία και το σεξ. Στην πρώτη ενότητα αναφέρθηκε πως από την βρεφική του ηλικία ο άνθρωπος ανακαλύπτει το φύλο του, αργότερα στην παιδική ηλικία συνειδητοποιεί τη διαφορά του φύλου, έχει απορίες και ρωτάει τους γονείς, μέχρι τα 11 υπάρχει αντιζηλία των 2 φύλων και μετά τα 12 έλξη. Στη δεύτερη ενότητα μας δίνει πρακτικές συμβουλές. Το πρώτο είναι, λέει, να έχουμε επαφή με το παιδί σε όλες τις φάσεις της ανάπτυξής του, από τη βρεφική ηλικία μέχρι το γάμο. Να σεβόμαστε την ελευθερία του, αλλά πάντα με διακριτική επιτήρηση. Να τονίζουμε τη σοβαρότητα των ετερόφιλων σχέσεων, την αγάπη, το όραμα του αληθινού γάμου και βέβαια όλα αυτά να συνοδεύονται και από την προσευχή μας προς το Θεό Πατέρα μας. Στην τρίτη ενότητα, που είναι οι προποθέσεις υγιούς αγωγής, αναφέρθηκε στις μεταξύ των γονέων σχέσεις, αλλά και στη σχέση τους με το παιδί. Να υπάρχει ενδιαφέρον για το παιδί, να βιώνει τις αλπορεί της οικογενειακής αιστείας, κοινό τραπέζι,
και να μαρτυρείται η αξία της οικογένειας. Και στην τελευταία ενότητα αναφέρθηκε στη διδασκαλία της Εκκλησίας μας, πόση σημασία δίνει στην ένωση των δύο φύλων, με το γάμο, η έναρξη των θαυμάτων του Χριστού γίνεται από το γάμο της Κανά, ο γάμος ως μυστήριο προβάλλει την εκούσια αυτοδέσμευση για αμοιβαία πίστη των δύο συζύγων και πάνω απ' όλα περιέχει τη μυστική Θεία Χάρη. Θα περάσουμε τώρα σε μια άλλη ομιλία. Στις 28 και 29 Απριλίου 2012 είχαμε ομιλητή τον φυσικό με μάστερ ηλεκτρονικής και ραδιοηλεκτρολογίας, μάστερ e-learning, κύριο Παναγιώτη Χαρατζόπουλο, γονείς και παιδιά στην εποχή της τεχνολογίας. Ο λόγος βέβαια για το διαδίκτυο ή ίντερνετ. Στην αρχή μας μίλησε για κινδύνους, μερικούς από τους σημαντικότερους κινδύνους του διαδικτύου. Μας ανέφερε σαν πρώτο τη διακίνηση και εμπορία υλικού παιδικής πορνογραφίας, αυτοκτονίες μέσω διαδικτύου, φόνους, δυστυχώς νεαροί δράστες αναγγέλουν μέσω διαδικτύου την πρόθεσή τους να κάνουν φόνο και στη συνέχεια διαπράττουν το έγκλημα. Απειλές, λεκτική βία, εκφοβισμός, παρενόχληση μέσα από προσβολές και χυδαιότητες από μεμονωμένα άτομα ή ομάδες. Απάτες που γίνονται μέσω του διαδικτύου με πιστωτικές κάρτες, τραπεζικούς λογαριασμούς κλπ. Η φαρπαγή προσωπικών δεδομένων των χρηστών και η χρήση τους από τους ηλεκτρονικούς κλέφτες σε παράνομες δραστηριότητες στο διαδίκτυο. Και βέβαια, κίνδυνος, ο εθισμός στο ίντερνετ, στο διαδίκτυο των παιδιών. Να αναφέρουμε λίγο τα σημάδια που πρέπει να ανησυχήσουν το γονιό, επιγραμματικά πάντα. Ο ίδιος το ανέλησε πάρα πολύ. Πρώτον, το παιδί ξεχνιέται συχνά στον υπολογιστή και δεν έχει συναίσθηση του χρόνου που αναλώνει σε αυτό. Ασχολείται συνεχώς με το ίντερνετ ή με δραστηριότητες σχετικές με αυτό, παραμελώντας συχνά τις υποχρεώσεις του στο σπίτι και στο σχολείο. Προτιμά τα παιχνίδια στο διαδίκτυο από το να συναντά τους φίλους του, με αποτέλεσμα να απομονώνεται. Πέφτει η απόδοσή του στο σχολείο. Λειτουργεί αμυντικά και εχθρικά όταν κάποιος φέρνει τη συζήτηση στο θέμα του διαδικτύου. Το διαδίκτυο το απασχολεί ακόμα και την ώρα που τρώτε ή ακόμα την ώρα που διαβάζει ή όταν βρίσκεται στο κινηματογράφο. Αντιδρά πολύ νευρικά, θυμωμένα ή επιθετικά όταν κάποιος το διακόπτει από το παιχνίδι ή από τη συζήτηση που είχε online. Ξενυχτά συχνά για να μείνει συνδεδεμένη στο διαδίκτυο. Λέει συχνά, καλά, θα παίξω μόνο 1 λεπτό ακόμα. Έχει πει αρκετές φορές συνειδητά ότι πρέπει να μειώσει τις ώρες που περνά συνδεδεμένο στο διαδίκτυο, αλλά έχει αποτύχει να τηρήσει το χρονοδιάγραμμα που όρισε, χωρίς καμία πίεση. Κρύβει από τους γονείς πόσες ώρες περνά στο διαδίκτυο και συχνά δεν το ομολογεί ούτε στον εαυτό του. Δείχνει άγχος, ανησυχία, εξάρτηση θυμού ή βίας ή καταθλιπτική συμπεριφορά όταν δεν παίζει στο διαδίκτυο. Επιγραμματικά μας είπε τα σημάδια που πρέπει να ανησυχήσουν το γονιό. Ύστερα ανέφερε βέβαια και ποια είναι τα ωφέλη, γιατί υπάρχουν και ωφέλη από το διαδίκτυο. Το ίντερνετ αλλάζει την εκπαίδευση. Και βέβαια μας είπε τι πρέπει να γίνει για μια ασφαλή περιήγηση στο διαδίκτυο. Πρόβλημα, μας είπε ο κύριος Χαρατζόπουλος, δεν αποτελεί ηλελλογισμένη και ασφαλής χρήση της τεχνολογίας, αλλά η κατάχρησή της. Η οικογένεια και το σχολείο καλούνται και σε αυτόν τον τομέα να διαδραματίσουν καθοριστικό ρόλο. Να σας πω ότι ολόκληρη η ομιλία του κυρίου Χαρατζόπουλου υπάρχει στο περιοδικό της Μητρόπολης, στο αντίστοιχο εκείνης της χρονιάς, καθώς και στην ιστοσελίδα μας. Δεν κάναμε περίληψη, αλλά την παραθέσαμε αυτούσια.
Αυτό είναι η αρχή των διαφανειών που μας πρόβαλε, γιατί έγινε το θέμα του το ανέλησε με βάση διαφάνεια. Τώρα, περνάμε σε μια διημερίδα που έγινε κατά το μήνα Νοέμβριο του 2014, μια επιστημονική διημερίδα, η οποία είχε τίτλο «Μάθε για το παιδί». Εκεί είχαμε πάρα πολλούς ομιλητές. Εδώ σας αναφέρω, βλέπετε, τους τίτλους των ομιλιών. Βοήθημα εκπαιδευτικού μικρών παιδιών από την κυρία Ελένη Μέλου. Ομαλή μετάβαση των παιδιών στην επόμενη βαθμίδα εκπαίδευσης. Από την κυρία Κρόσο Βαγή. 5 δράσεις για ένα δημιουργικό σχολείο. Από την κυρία Ελένη Μέλου. Βλέπετε 6 ομιλίες. Πρόγνωση και διάγνωση δυσλεξίας. Εδώ θα σταθούμε λίγο και διάσταση προσοχής από την προσχολική ηλικία με το βιολογικό τεστ Παυλίδη. Εδώ μας μίλησε ο κύριος Γεώργιος Παυλίδης, καθηγητής Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Να πούμε επίσης ότι την παρουσίαση συντόνισαν η νηπιαγωγός, διευθύντρια του Νηπιαγωγείου Ποταμού Κηφύρων, κυρία Ανίτα Χαντήλου-Ράντου, και ο διευθυντής συγχωρεμένος τώρα του Δημοτικού Σχολείου Ποταμού, ο Δημήτρης Ολουράντος. Ο κύριος Παυλίδης, βλέπετε μερικές φωτογραφίες από τη διημερίδα, την παρακολούθησαν και εκπαιδευτικοί αρκετοί και γονείς, αναφέρθηκε στη δυσλεξία και στην διάσταση προσοχής. ΔΕΠΗ. Μας είπε ότι τα κύρια συμπτώματα της δυσλεξίας είναι κατά 90% κληρονομική, κάτι που αναφέραμε και πριν, και η διάσταση της προσοχής ΔΕΠΗ 80% κληρονομική. Και μας παρέθεσε, άλλη μια σειρά από φωτογραφίες, μας παρέθεσε δύο λίστες, μία για τη δυσλεξία, που την ανέφερε ως Θεοδόρο, για συμπτώματα που μπορεί να παρουσιάζει το παιδί μας και πρέπει οι γονείς να γνωρίζουν. Μήπως κάποιο μας είπε από αυτό το σύμπτωμα ή πολλά από αυτά τα παρουσιάζει το παιδί μας στο θέμα της δυσλεξίας και της διάστασης προσοχής. Ένα κατάλογο. Ωραία. Και θα περάσουμε στο 4ο και τελευταίο στάδιο ανάπτυξης των παιδιών μας και το πιο σημαντικό, πιστεύω, έτσι, το πιο δύσκολο, θα μου επιτρέψετε να πω, την εφηβεία. Από το 12ο μέχρι το 20ο έτος. Πρώτος ομιλητής, σε αυτόν θα αναφερθούμε πρώτα, τον κύριο Αθανάσιο Αβραμίδη, που η ομιλία του έγινε τον Απρίλιο του 2009, με θέμα η ομιλία «Μπορούμε να προστατεύσουμε τα παιδιά μας από τα ναρκωτικά και αν ναι, πώς?» Παραθέτουμε πάντα μερικά χτυπητά σημεία της ομιλίας. Τα ναρκωτικά είναι ένα επικίνδυνο παιχνίδι που το κερδίζει κανείς εάν δεν το παίξει. Πρόκειται για λαβύγιστο χωρίς μύτο αριάδρους. Στα ναρκωτικά κατατάσσονται όχι μόνο όσες ουσίες ναρκώνουν, αλλά και άλλες ψυχοτρόπες. Ψυχοτρόπες ονομάζουμε τις ουσίες που προκαλούν αλλαγή στον ψυχισμό. Κοινό χαρακτηριστικό όλων αυτών είναι η εξάρτηση. Γι' αυτό καλύτερος όρος, μας είπε, είναι εξαρτησιογόνες ουσίες. Κάνουν τον άνθρωπο σκλάβο τους, παραλύοντας τη θέληση. Μέχρι το 90 αφορούσαν μερικές μόνο ομάδες περιθωριακών ατόμων. Σήμερα όμως αφορούν ανθρώπους κάθε κοινωνικής κατηγορίας, ανεξαρτήτου μορφώσεως, οικονομικής καταστάσεως κλπ. Η ηλικία έναρξης της εξάρτησης, ενώ προ-πενηντικοταετίας ήσαν τα 20 χρόνια, σήμερα έπεσε στα 13 χρόνια. Και αυτό μας το είπε το 2009. Επίσης μας είπε να μην διακρίνουμε ελαφρά και βαριά ναρκωτικά, διότι δεν ανησυχεί το να πάρει κανείς, παραδείγματος χάρη, χασίς, όσο ανησυχεί το γιατί το πήρε.
Εδώ ο κύριος Αβραμίδης έκανε και μία παρέμβαση για να αναφερθεί στον κίνδυνο της αποφυγής του θεσμού της οικογένειας από τους φορείς, καθώς και τις αιώνιες αξίες, όπως το αληθές, το ωραίο, το δίκαιο, το άγιο, η ειρήνη, η ζωή, η υγεία, η συμπόνια, η προσφορά στους άλλους. Καθώς υπάρχει ανυπαρξία πρότασης, απομένει η πίστη, μας είπε. Η ιδιαίτερη ενασχόληση του κυρίου Αβραμίδη, ο οποίος είναι ομότιμος καθηγητής της Ιατρικής του Πανεπιστημίου Αθηνών, και η ενασχόλησή του με το πρόβλημα οδήγησε σε μια ομιλία γεμάτη από πληροφορίες και θέσεις σε τέτοιο βαθμό ώστε ήταν αδύνατη ακόμη και η δημοσίευση περίληψη στο περιοδικό μας. Το μεγάλο ενδιαφέρον του θέματος παρέτεινε τη διάρκεια ομιλίας στον ποταμό επί 90 λεπτά, χωρίς εντούτοις να δυσανασχετήσει ούτε ένας ακροατής. Θα περάσουμε σε ένα θέμα σχετικό με τα ναρκωτικά, είναι η βιοπαράδειση, αναλύθηκε από τον πατέρα Πέτρο Μαριάτο τον Ιανουάριο του 2010 και περιέγραψε ο πατήρ Πέτρος, που μίλησε κυρίως ως γιατρός αλλά και ως γονιός, περιέγραψε τον τρόπο που λειτουργούν οι ψυχοτρόπες ουσίες αλλά και το ίντερνετ, αναφέρθηκε και στο ίντερνετ, και έδωσε με σαφήνεια τις κύριες παρενέργειές τους. Ξεχώρισε τη ζωντανή λειτουργία της οικογένειας, η οποία βέβαια εξυπηρετεί και την πρόληψη και τη θεραπεία. Με τον όρο εξάρτηση, μας είπε και μας τόνισε, εννοούμε την καταστροφή της θέλησης και τη συνεπακόλουθη πλήρη υποταγή στην ουσία. Κλινικό σύμπτωμα της εξάρτησης είναι το στερητικό σύνδρομο, ψυχικό και σωματικό. Διεθνώς πλέον, ο εθισμός στο ίντερνετ, μας είπε, θεωρείται το ίδιο σοβαρός όπως και κάθε άλλο. Επίσης ανέφερε και τον εθισμό στη νοικοτήνη, εξίσου σοβαρό πρόβλημα. Η θεραπεία, μας είπε, πρότεινε, είναι αιτιολογική, εστιάζει δηλαδή στην απώλεια νοήματος της ζωής και στην ανυπαρξία αληθινής σχέσης ως αιτίες των εξαρτήσεων. Αλλιώς, κανείς δεν θα διάλεγε εξ αρχής ένα δρόμο που γνωρίζει πως είναι χωρίς επιστροφή. Οι γονείς χρειάζεται να έχουν βρει νόημα στη ζωή τους για να μπορέσουν να το μεταδώσουν στα παιδιά τους. Και το νόημα δεν είναι να έχεις, αλλά να είσαι. Και εδώ, να προσέξουμε λίγο, σύμβολο αλλά και εργαλείο επικοινωνίας, μας είπε ο πατήρ Πέτρος, που ζωντανεύει τις σχέσεις μέσα στην οικογένεια, το κοινό τραπέζι, το αναφέρω δεύτερη φορά, να τρώμε δηλαδή τουλάχιστον μία φορά την ημέρα και όχι οπωσδήποτε το μεσημέρι, όλοι μαζί γύρω από το τραπέζι μας. Τελικά, ο τίτλος «Η βιοπαράδειση» αναφέρεται αφενός στη Βασιλεία του Θεού, τον μελλοντικό ουράνιο παράδεισο, αφετέρου δε στην αντίστοιχη ακτινοβολία του στο εδώ και τώρα, δηλαδή στον παράδεισο που μπορούμε να κάνουμε την εκκλησία μας εδώ στη γη. Θα αναφερθούμε τώρα στον πατέρα Στυλιανό Καρπαθίου, που μίλησε τον Ιούνιο του 2010 για την ψυχολογία των παιδιών και των εφήβων. Μας είπε ότι ο άνθρωπος, κάνοντας παιδιά, γίνεται ενός είδους συνδημιουργός του Θεού. Γι' αυτό έχει και την ευθύνη της διαπαιδαγώγησης και οφείλουμε οι γονείς να αισθανθούμε ως απόστολοι αγωγής των παιδιών μας. Επίσης μίλησε για το διαζύγιο, για την παιδεία σήμερα που άγεται και φέρεται, και μάλιστα τη στιγμή που η Εκκλησία δεν έπαψε να κηρύττει πως το πρώτο μέλημα της παιδείας οφείλει να είναι η απάντηση στο ερώτημα του εφήβου ποιος είναι. Μίλησε για τη σημερινή ψυχαγωγία, η οποία δημιουργεί καταστάσεις εσωστρέφειας στο παιδί, που γίνεται τελικά αντικοινωνικό, για την τηλεόραση και το ίντερνετ
που επιδρούν στους νέους για την εικονική πραγματικότητα των υπολογιστών. Η επόμενη ομιλία, σχετική με ένα πολύ σημαντικό θέμα, τον αλκοολισμό και τα παιδιά, έγινε από την κυρία Ελένη Χάρου Κορονέου τον Νοέμβριο του 2013. Η κυρία Ελένη Χάρου απάντησε σε πολλά κέρια ερωτήματα γύρω από το αλκοόλ, όπως πότε ξεκινά η χρήση του αλκοόλ, γιατί πίνουν οι έφηβοι, πώς μπορούμε να προλάβουμε το πρόβλημα, πώς μπορεί να βοηθήσει το κράτος, έχουν σχέση τα τροχαία ατυχήματα με το αλκοόλ, ποιες είναι οι συνέπειες του αλκοόλ στα παιδιά. Απαντώντας στα παραπάνω ερωτήματα, η κυρία Ελένη Χάρου μας είπε, εδώ αναφέρουμε μόνο επιγραμματικά τις απαντήσεις της, ότι η χρήση αλκοόλ ξεκινά στα 12 με 13 χρόνια, 14-15 ετών μπορεί να μεθύσει ένα παιδί, 16-17 δοκιμάζει πιο βαριά ποτά. Και οι λόγοι που οδηγούν τα παιδιά στο ποτό είναι για να διασκεδάσουν, για να ενσωματωθούν στην παρέα, για να δείξουν ότι μεγάλωσαν, για να καταπολεμήσουν το άγχος μπροστά στις δραματικές αλλαγές που φέρνει η εφηβεία, από περιέργεια, για να μιμηθούν τους μεγάλους. Αυτοί είναι κοινωνικοί παράγοντες, μας είπε, όπως υπάρχουν και ψυχολογικοί παράγοντες. Οι συνέπειες βέβαια για το παιδί που πίνει είναι ολέθριες. Κουράζεται και αρρωσταίνει εύκολα, συμπεριφέρεται ανεύθυνα, αδιαφορεί για τις υποχρεώσεις του, έχει απειθαρχία, μπορεί να έχει συμπτώματα κατάθλιψης και πολλά άλλα. Μια πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία για το αλκοόλ. Και περνάμε σε μια άλλη ομιλία σχετική με την εφηβεία που έγινε από την κυρία Ελένη Μεγαλοκονόμου Σοφίου με θέμα εφηβικές δυσκολίες στις 11 και 12 Οκτωβρίου του 2014. Στην ομιλία της η κυρία Ελένη Μεγαλοκονόμου αναφέρθηκε περιστατωμένα σε πολλά θέματα που έχουν οι έφηβοι και συγκεκριμένα στις φοβίες, στο άγχος στην εφηβεία, στην ψυχογενή ανορεξία και στην ψυχογενή βουλημία, στο σχολικό εκφοβισμό, στο διαδίκτυο, στην κατάθλιψη και στις απόπειρες αυτοκτονίας. Όλα αυτά τα θέματα είναι πάρα πολύ σημαντικά, πρέπει να τα γνωρίζουν οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί, οι ποιμένες ιερείς, για να μπορούν με κάθε τρόπο να στέκονται κοντά στα παιδιά, να τα βοηθούν, γιατί φτάνουν σε αδιέξοδα όταν δεν έχουν τη σωστή πορεία και καθοδήγηση. Το παιδί, περνώντας αυτό το κανάλι της εφηβείας, χρειάζεται στήριγμα, χρειάζεται πολύ αγάπη και κατανόηση, χρειάζεται πολύ προσευχή, να έχουμε ανθρώπους που να προσεύχονται κοντά στα παιδιά. Και έλεγαν κάποιοι πατέρες, την ώρα που κοιμάται το παιδί, την ώρα που είναι παραδομένο στον ύπνο, τότε να προσεύχεστε. Τότε είναι ήρεμο και έχει μια μεγαλύτερη δεξικότητα για να μπορέσει να βοηθηθεί. Περνάμε σε μια άλλη πολύ σημαντική ομιλία του Ευδυσμολογιώτου του Πρωτοπρεσβύτερου πατέρα Παναγιώτη Μεγαλοκονόμου, του Γενικού Αρχιερατικού μας Επιτρόπου, η οποία είχε θέμα ο κίνδυνος της κατάθλιψης στους νέους μας, η καλλιέργεια της αλληλεγγύης στα παιδιά μας, η δύναμη της πίστης, δύναμη για ζωή. Με την προβολή ενός βίντεο, αναρτημένου στο YouTube, ξεκίνησε την παρουσίαση του θέματός του ο πατήρ Παναγιώτης. Το βίντεο αφορούσε τον Νίκ Βούιτσεκ που γεννήθηκε χωρίς άκρα, χωρίς χέρια και χωρίς πόδια σε μια δημόσια ομιλία του στους φοιτητές και τις φοιτήτριες ενός κολεγίου. Στην ηλικία των 13 ετών, και ενώ αυτός ήταν στα πρόθυρα της κατάθλιψης, μάλλον είχε κατάθλιψη, η μητέρα του, μας είπε ο πατήρ Παναγιώτης, του έδωσε ένα άρθρο από μια εφημερίδα που άλλαξε τη ζωή του. Ήταν η ιστορία ενός ανθρώπου που ξεπέρασε τις αναπηρίες του, η οποία τον ενέπνευσε και τον έκανε ευγνώμονα για την οικογένειά του,
την υγεία του και τα μικροσκοπικά του πόδια. Συνειδητοποίησα, λέει ο Βούιτσικ, ότι είχα μια επιλογή. Μπορούσα είτε να λυπηθώ τον εαυτό μου ή να ευχαριστήσω τον Θεό για ό,τι έχω. Στα 15 του χρόνια διάβασε στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, στο κεφάλαιο 9, ότι ο Χριστός έδωσε όραση σε ένα τυφλό, ώστε τα έργα του Θεού να αποκαλυφθούν μέσα από αυτό. Βρίσκοντας την απάντηση που έψαχνε, ο Βούιτσικ έδωσε την καρδιά του στο Χριστό. Όταν το διάβασε, ένα κύμα πίστης με διαπέρασε. Αν ο Θεός, είπε, χρησιμοποίησε ένα τυφλό, τότε αυτός έχει ένα σχέδιο και για μένα. Μάλιστα, να πούμε ότι αυτός, όπως μας ανέφερε τότε και μας έδειξε φωτογραφίες ο πατήρ Παναγιώτης, παντρεύτηκε μία αρτιμελή γυναίκα, έκανε παιδιά, 2 παιδιά τα οποία είναι και αυτά αρτιμελή, μία πολύ ευτυχισμένη οικογένεια. Ευθύνη των γονέων είναι να εμφυσίσουν στα παιδιά τους αυτή την πίστη για το Θεό. Και στην ομιλία του ο πατήρ Παναγιώτης ήθελε να μας πει, αν αυτός ο άνθρωπος που δεν έχει χέρια ούτε πόδια είναι ευτυχισμένος, γεμάτος ελπίδα και όνειρα, πόσο μάλλον εμείς που είμαστε αρτιμελείς, που έχουμε το πολύτιμο αγαθό της υγείας, δεν πρέπει να απελπιζόμαστε. Και είναι η πίστη στο Θεό που δίνει ελπίδα. Στην ομιλία του αυτή, εκτός από την προβολή του βίντεο, μας ανέγνωσε και μία αληθινή ιστορία ενός μοναχού Μωυσή, ο οποίος κατά κόσμον ήταν Λευτέρης, και με αυτήν κατάφερε ο Άγιος Αρχιερατικός μας πατήρ Παναγιώτης να κάνει σε όλους μας σαφές ότι τον ορατό και υπαρκτό κίνδυνο της κατάθλιψης στους νέους μας, αλλά και στους μεγαλύτερους, μόνο η δύναμη της πίστης στο Θεό μπορεί να εξαλείψει, με την ελπίδα την αιώνια που δίνει. Και περνάμε στην τελευταία αναφορά για ομιλίες της Σχολής Γονέων, που έγινε τον Νοέμβριο του 2017, με θέμα η εφηβεία άξια του αμέριστου ενδιαφέροντος όλων μας. Ήταν ένα στρογγυλό τραπέζι και συμμετείχαν 2 πολύ αγαπητοί σε όλους μας άνθρωποι της μικρής μας κοινωνίας. Ήταν πάλι ο πατήρ Πέτρος ο Μαριάτος και ο συνταξιούχος εκπαιδευτικός της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης κύριος Δημήτριος Λουράντος, ο γνωστός σε όλους μας δάσκαλος. Συντονίστρια ήμουν εγώ. Οι απαντήσεις που δόθηκαν από τους ομιλητές στα σημαντικά ερωτήματα που τέθηκαν ήταν πολύ ουσιαστικές και διαφωτιστικές για όλους μας. Επιγραμματικά μόνο τονίζουμε εδώ ότι οι γονείς θα πρέπει να αρχίσουν την ετοιμασία για τον έφηβο ή την έφηβή τους πριν ακόμη τη σύλληψη του παιδιού τους. Το πρώτο και βασικό στοιχείο μιας σωστής σχέσης με τα παιδιά μας, μιας σωστής αγωγής, είναι η αγάπη. Να επικρατεί αγάπη πρώτα ανάμεσα στους γονείς, ώστε να μην δημιουργούνται κενά και προβλήματα στα παιδιά. Η σχέση γονέα και παιδιού να οικοδομείται στην αγάπη, ώστε να μην οδηγηθεί ποτέ σε συγκρούσεις και αδιέξοδα. Προσοχή εδώ όχι μόνο στην έλλειψη γονικής αγάπης, αλλά και στις διαστροφές της, οι οποίες μπορεί να έχουν άσχημη επίδραση στα παιδιά. Μιλάμε για την κτητική αγάπη, την υπερπροστασία, την ασυνείδητη προβολή των γονέων και των επιθυμιών τους στο πρόσωπο του παιδιού. Οι γονείς δεν θα πρέπει να περιορίζονται στις συμβουλές και νουθεσίες, αλλά οι ίδιοι με τη στάση τους και το παράδειγμά τους θα εμπνεύσουν τα παιδιά τους. Πολύ βασικό. Το παράδειγμα το δίνουμε εμείς οι γονείς στα παιδιά μας. Στο θέμα του διαζυγίου πάλι, προσοχή. Η βλάβη για τα παιδιά χωρισμένων γονιών είναι ανεπανόρθωτη και δυστυχώς καμία κατάλληλη διαχείριση ενός διαζυγίου δεν κάνει ώστε να μην υπάρχουν συνέπειες για τα παιδιά. Για τους γονείς η εφηβεία είναι μια μεγάλη ευκαιρία για να συνειδητοποιήσουν ότι τα παιδιά δεν είναι ουσιαστικά δικά τους, αλλά είναι πλάσματα του Θεού
και είναι άλλοι άνθρωποι. Είναι αυτοί που θα μας βοηθήσουν να καταλάβουν και ποιοι είμαστε εμείς. Είναι καλό να λάβουμε και εμείς μαζί με τα παιδιά και να μιλάμε στα παιδιά για αυτή την αλλαγή, αλλά και στον Θεό για τα παιδιά μας. Πόσο βαρύς είναι ο σταυρός ενός γονιού που δεν έχει το Θεό να συμβουλευτεί για το πώς θα μιλήσει στον έφηβό του ή στην έφηβή του και πώς θα τον βοηθήσει. Και κλείνω αυτή την ομιλία αναφερόμενη πάλι στην κτηματουργική εγκυκλίου με την οποία ξεκίνησα και αφορούσε την έναρξη των συνάξεων της Σχολής Γονέων. Σε αυτήν ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας παρακαλεί να ανταποκριθούμε όλοι στο κάλεσμα αυτό της τοπικής μας εκκλησίας, η οποία μεριμνά, αγρυπνά και πατρικά για την πνευματική μας πρόοδο, τον καταρτισμό και τη σωτηρία μας. Σας δίδεται, γράφει, μια σπουδαία ευκαιρία πνευματικής ωφελίας και οικοδομής. Εσείς και τα αγαπημένα σας πρόσωπα, τα συγγενικά και τα φιλικά, είναι εσείς έργο να αξιοποιήσετε και να εκμεταλλευτείτε αυτή την εξαιρετική ευκαιρία. Θα αποκτήσετε συν Θεό σημαντικά εφόδια στον αγώνα της κατά Θεόν ανατροφής των παιδιών και τη στηρίξεως της οικογένειάς σας σε βάσεις και ερίσματα πνευματικά και χριστιανικά. Πραγματικά πόσο μεγάλη ωφέλεια και οικοδομή, πόσα σημαντικά εφόδια πήραμε, πόση πλούσια η κατά Θεόν καρποφορία και συγκομιδή από αυτή την προσπάθεια της Σχολής Γονέων. Θερμές ευχαριστίες πρώτα στο Σεπτόπιν Μενάρχη μας, που με την ευλογία του ξεκίνησαν και συνεχίζονται επί 18 ολόκληρα χρόνια οι συνάξεις αυτές των Σχολών Γονέων. Σε όλους τους ομιλητές που με τις εμπεριστατωμένες εισηγήσεις τους συνέβαλαν και συνεχίζουν να συμβάλλουν στο πολύτιμο αυτό έργο. Παλιότερα στα πρώτα χρόνια φέρναμε επιστήμονες, όπως είδατε, καθηγητές πανεπιστημίου από διάφορα άλλα μέρη. Αλλά μετά αρκεστήκαμε στο εντόπιο υλικό, που είναι και αυτό πολύ σημαντικό. Να εκφράσω ευχαριστίες και σε όλους εσάς που παρακολουθείτε τις Σχολές Γονέων για τις πολύ ωραίες συζητήσεις, τοποθετήσεις σε όλα αυτά τα θέματα, και εδώ είναι το ζητούμενο. Να κάνουμε κάτι από εδώ και πέρα. Να είμαστε πιο κοντά στο σχολείο, πιο κοντά στην Εκκλησία που μας καλεί σε αυτές τις συνάξεις και στο κατηχητικό σχολείο για να μπορέσουμε ό,τι καλύτερο να κάνουμε για τα παιδιά μας. Και κλείνω, όπως έκλεισε μια ωραία ομιλία της η κυρία Ελένη Χάρου Κορονέου, με ένα ποίημα του Ιωάννη Πολέμη, του ποιητή που στήριξε στην πίστη επάνω την ελπίδα. Μη φοβηθείς, το σπίτι πάνηξε βαθιά στη γη τα θεμελά του, κι ας έλθουν 1000 ανεμοστρόβιλοι και τη σκεπή του ας ρίξουν κάτω. Μη φοβηθείς τον δέντρο που άπλωσε τις ρίζες του βαθιά στο χώμα και ας σπάσει την κορφή του άνεμος και τα πυκνά κλαδιά του ακόμα. Μη φοβηθείς αυτόν που στήριξε στην πίστη επάνω την ελπίδα. Τον είδα στη ζωή να μάχεται, μα πάντα ανίκητο τον είδα. Ο Πανάγαθος Θεός να ευλογεί και να στερεώνει πνευματικά της οικογένειάς σας και όλη σας τη ζωή. Σας ευχαριστώ πολύ. Συγγνώμη, πατέρα Παύλο, μήπως θέλετε να ανοίξετε λίγο κάποιο φως εδώ, να είμαστε λίγο πιο... Αυτό, νομίζω ότι είμαστε εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Ήταν πάρα πολλές οι ομιλίες. Συγγνώμη αν σας κούρασα. Πιστεύω ότι είμαστε στα όρια. Να σας πω ότι οι περιλήψεις αυτών των ομιλιών βρίσκονται, μπορεί κάποιος να τις διαβάσει στο περιοδικό της Ιεράς Μητροπόλεως μας, Παναγία Μευτικιώτισσα, το οποίο βρίσκεται και στο διαδίκτυο, στην ιστοσελίδα μας, www.ieramitropolitisirum.gr.
Επίσης, πολλές ομιλίες έχουν βιντεοσκοπηθεί, άλλες ηχογραφηθεί και άλλες παρατίθενται ολόκληρες γραπτός και θα τις βρείτε επίσης στην ιστοσελίδα μας, στην ενότητα Σχολή Γονέων, υποενότητα συναντήσεις. Υπάρχουν δύο ενότητες, προσκλήσεις, συναντήσεις Σχολής Γονέων, αλλά και στο κανάλι της Ιεράς Μητροπόλεως μας στο YouTube, όπου κατά εκκλησιαστικό έτος μπορείτε να δείτε και να ακούσετε αρκετές εισηγήσεις των σχολών γονέων.